υπήρξε αγωνιστικότητα, θέλησε διάθεση για προσφορά και υπήρχαν σημεία κλειδιά στο σημερινό παιχνίδι που παρόλο που, όπως είπατε, κάναμε καλή προσπάθεια, είμαστε εκτός θεσμού. Ένα πράγμα βέβαια που δεν μας στεναχωρεί ιδιαίτερα. Ξέραμε ότι σαν ομάδα δεν μπορούμε να σηκώσουμε και τα δύο τα παιχνίδια, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν θα θέλαμε να περάσουμε. Τα σημεία κλειδιά σήμερα ήταν ο εφηδιασμός στο δεύτερο λεπτό, από μια φάση που ενώ φαίνεται ένας ποδοσφαιριστής της αντιπάλου ομάδας ότι είναι κλειδωμένος από δύο δικούς, μας φέρνει την μπάλα μέσα στη γωνία της μεγάλης περιοχής και εκεί το τελείωμα του παίκτη αυτό ήταν πραγματικά ιδανικό και βρεθήκαμε πολύ νωρίς πίσω στο σκορ. Όμως η ομάδα μας τη χαρακτηρίζει, όπως είπαμε, η αγωνιστικότητα. Είναι ομάδα η οποία προσπαθεί στο σύνολό της. Καταφέραμε να ισορροπήσουμε το παιχνίδι, το φέραμε στα ίσια και από εκεί και πέρα νομίζω ότι στο πρώτο ημίχρονο είχαμε δύο, να μην πω τρεις φάσεις. Η κεφαλιά του Σαββίδη, από ό,τι θυμάμαι, λίγο out, η κεφαλιά του Κεβατά μόνος που έκανε εστίας out. Σουτ του Νικούλη που φύγανε λίγο δίπλα από τα δοκάρια και σε αυτό το χρονικό διάστημα δεν νομίζω ότι έγινε κάτι από την αντίπαλη ομάδα για να μας απειλήσει και σχετικά για το δύσκολο του αγωνιστικού χώρου, καθώς το γήπεδο ήταν μικρό. Βγάλαμε και ποιότητα στο παιχνίδι μας αρκετές στιγμές. Το δεύτερο κλειδί στο παιχνίδι, ενώ πάμε για ημίχρονο και φωνάζουμε στον διαιτητή πάλι ότι είναι 47 και δεν έχει γίνει κάτι ιδιαίτερο παρά μόνο τραυματισμό στο μάτου. Έγινε η φάση του πέναλτι, σαν φάση είναι πέναλτι γιατί πραγματικά η μπάλα πέσει στο χέρι και βρεθήκαμε πίσω στο σκορ. Είπαμε ότι να προσπαθούσαμε πάλι να αντιδράσουμε μέσα στον αγωνιστικό χώρο, είχαμε ένα ημίχρονο μπροστά. Στο δεύτερο ημίχρονο όμως έπεσε η ποιότητα της ομάδας, υπήρξε είδα και στοιχεία κούρασης στα παιδιά. Δεν ήμασταν τόσο καλοί στον χώρο, δεν βγάλαμε στοιχεία από αυτά που μας χαρακτηρίζουν και κινδυνεύσαμε από λάθος τρόπο παιχνιδιού σε μία-δύο περιπτώσεις που θα μπορούσε η αντίπαλη ομάδα να περάσει ένα τρίτο γκολ και να τελειώσει το μάτς πιο νωρίς. Δεν έγινε αυτό όμως. Φτάσαμε κι εμείς στο 47 για να ζητάμε ένα γκολ μετά από μια καλή επιθετική ενέργεια. Το τελείωμα του Κρεβατά ήταν στη σωστή θέση, όμως ήταν εκεί ο τερματοφύλακας. Και ενώ σε δύο παιχνίδια κάνουμε πόντους στο 47, δεν πήραμε αυτό σε μια αντίθετη περίπτωση για μας. Αυτό όμως ήταν ένα παιχνίδι σε παρένθεση, ένα παιχνίδι κυπέλλου. Μεθαύριο έχουμε τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Επικεντρωνόμαστε εκεί πέρα. Η προσπάθεια θα συνεχιστεί. Απέναντι σε μια ομάδα καλή όπως είναι η ομάδα της Νέας Άριας, θα προσπαθήσουμε στην έδρα μας να πετύχουμε νίκη απέναντί τους για να έχουμε ένα πλεονέκτημα βαθμολογικό απέναντι και σε αυτή την ομάδα και στις άλλες που ακολουθούν στην κατηγορία. Φαντάζομαι είναι ένα διαφορετικό παιχνίδι αυτό του πρωταθλήματος πλέον. Θα είναι διαφορετικό παιχνίδι. Αυτό ήταν ένα παιχνίδι που αν ήθελες να περάσει έπρεπε να το κερδίσεις. Στο πρωτάθλημα υπάρχουν όλα τα αποτελέσματα. Επομένως, οδηγούν τους προπονητές και τις ομάδες να τα χειρίζονται και να τα διαχειρίζονται διαφορετικά. Θα προσπαθήσουμε μέσα και από αυτά που είδαμε στο σημερινό παιχνίδι να οδηγήσουμε την ομάδα